θα πατάς φρένο. Όχι. Αυτό που σε ενδιαφέρει είναι να ελέγξεις το αεροπλάνο σου, τροχοπλόμηση, να βγεις έξω από το διάδρομο και αφού πούμε στο διάδρομο να σταματήσουμε και να κάνουμε τα after landing checks. Εντάξει. Εδώ, σταματάς εδώ. Στο βλέπω. Σου παίρνει πολύ ενέργεια αυτό και πολύ κόσμο. Εντάξει. Ωραία. After landing checks. Μπράβο, clear. Flaps up. Unnecessary switch on standby. Fuel pump off. Off. Εντάξει. Ωραία. Εντάξει. Landing lights on. Πάμε.